πρέπει να πω κάτι. Πιστεύω ότι έχω φτάσει σε σημείο. Περίμενε εδώ μεγαλύτερα. Εδώ ίσως είμαι μεγαλύτερα. Εδώ ίσως είμαι μεγαλύτερα. Εδώ είμαι καλύτερα. Έχω φτάσει σε σημείο λοιπόν κάθε φορά που σκέφτομαι να ξεκινήσω να κάνω ένα βίντεο, να προσπαθήσω να μην επαναλαμβάνω αυτά που έχω ήδη πει, να πω κάτι καινούριο. Είναι δύσκολο. Καλώς ή κακώς είναι δύσκολο, γιατί με το βεγγανισμό τα πράγματα είναι πολύ απλά. Με τη χορτοφαγία, με το να μην τρως πτώματα ζώων το 2016, το 2015, τέλη του 2015 που το αποφάσισα εγώ. Ένα χρόνο μετά δηλαδή. Αν πας ένα χρόνο vegan, δεν πεθαίνεις από ό,τι φαίνεται. Δεν πέθανα. Σήμερα το απόγευμα έχω εξετάσεις αίματος και β12, τις οποίες πρέπει να παραλάβω. Και θα παραλάβω. Αν ζούμε παρέα, ας τις ζούμε παρέα. Ας τις δούμε παρέα. Λοιπόν, τι θα μπορούσα να πω από προσωπική εμπειρία, έτσι, γιατί είναι καθαρά το έχω κάνει εγώ. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα, ποια ήταν τα θετικά, ποια ήταν τα αρνητικά που είχα ως vegan. Δεν έχω προετοιμάσει κάτι. Γενικώς δεν μου αρέσει να προετοιμάζω πολύ τα πράγματα, γιατί δεν θα είμαι εγώ. Θα είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το φτιάξω από σενάριο και δεν είναι καλύτερα να τα λες έτσι, να λες ως έχουν τα πράγματα. Νομίζω ότι είναι καλύτερα έτσι. Ξέρεις, όχι jump cut. Δηλαδή κόβεις το βίντεο και συνεχίζεις αργότερα ή συνεχίζεις με αυτό που θα έπρεπε να πεις για να μην δημιουργήσει εχθρούς, ας το πούμε, να μην πεις κάτι λάθος. Πόσο αληθινό είναι το YouTube σήμερα, δεν ξέρω, θα ήθελα πολύ να ακούσω τη γνώμη σου από κάτω. Εν πάση περιπτώσει, το point του βίντεο δεν είναι αυτό. Γελάω, γιατί είναι ο περισσότερος κόσμος ξέρει, κοιτάζει το γυαλιστερό, κοίτα πόσο ακριβό είναι αυτό, κοίτα πόσο γαμάτο είναι αυτό, δεν ξέρω. Κοίτα πόσο της μόδας είναι αυτό. Αυτό που έμαθα λοιπόν, τώρα που είπα και μόδα, είναι σίγουρο ότι ο βεγγανισμός δεν είναι μόδα. Γινόταν σίγουρα από παλαιότερα. Έχω αργήσει. Προσωπικά νιώθω ότι θα ήμουν πολύ καλύτερα αν ήταν το πρώτο πράγμα που είχα ανακαλύψει στη ζωή μου. Πόσο καλύτερα θα ένιωθα. Το δεύτερο σημαντικότερο που ανακάλυψα ως vegan είναι ότι πρέπει να τρως αρκετά. Εγώ προσωπικά, πρόσεξε, να μιλήσουμε λίγο με γεγονότα, με πράγματα. Πρόσεξε να δεις, κοίτα. Οκ. Έχω να κάνω ποδήλατο. Μπορείς να δεις στο Strava πότε έχω να κάνω ποδήλατο. Μπορείς να έρθεις κοντά μου, μπορείς να συναντηθείς μαζί μου και να σου δείξω τη τελευταία εγγραφή που είχα στα Java Gym, να δεις ότι είναι, αν θυμάμαι καλά, έλεγε 6 Σεπτεμβρίου. 11 Σεπτεμβρίου ήταν η τελευταία φορά που πήγα. Ένα μήνα ως vegan και χωρίς άσκηση καταλήγεις αυτό που λέμε στο skinny fat, δηλαδή. Κοίταξε, δεν είμαι τελείως fat, δεν τα χάσαμε όλα. Κάτσε να πάμε λίγο πιο πίσω. Δεν μπορείς να έχεις μίσος vegan. Όχι, δεν γίνεται. Πρόσεξε, 1,5 μήνα μετά ως vegan, χωρίς γυμναστική, χωρίς τίποτα, και έχω διατηρήσει κάποια μυϊκή μάζα. Δεν είχα ποτέ τρομερή μυϊκή μάζα, ξέρεις, δεν μου άρεσε ποτέ αυτό το χωρά να περάσω. Δεν είναι κακό, αν το θέλεις πραγματικά. Εγώ το κάνω ως αστείο, δεν είναι κακό όμως. Αν θέλεις αυτό, κάνε αυτό, δεν με ενοχλεί αυτό. Καθόλου δεν με ενοχλεί αυτό. Αλλά η υπερβολή αυτού μπορεί να πιστεύω να κοροϊδέψω λίγο. Λοιπόν, το δεύτερο σημαντικότερο ως vegan είναι να τρως αρκετά. Πρέπει να τρως αρκετά. Υψηλούς υδατάνθρακες, χαμηλά λιπαρά. Με περισσότερους υδατάνθρακες έχεις περισσότερο γλυκόζη στο σώμα σου. Glucose derived ATP, το πώς τα κύτταρα παράγουν ενέργεια, που είναι από αποσύνθεση υδατανθρακών. Πόσες φορές πρέπει να το πω αυτό για να καταλάβει ο κόσμος? Πόσο δύσκολο είναι? Είναι πανεύκολο. Και περισσότερο λίπος εφόσον έχεις περισσότερη ενέργεια και κάνεις περισσότερα πράγματα. Το λίπος αποδεσμεύεται με διοξείδιο του άνθρακα στην αναπνοή. British Medical Journal. Αυτά τα έχω σε βίντεο στο παρελθόν, οπότε ας ψάξεις τα βίντεο στο παρελθόν. Θα τα αφήσω
Θα αφήσω από κάτω. Θα αφήσω από κάτω. Λοιπόν, πρέπει να τρως αρκετά. Γιατί αν δεν τρως αρκετά, δεν έχεις καλή διάθεση, δεν έχεις όρεξη, δεν έχεις ενέργεια. Και το τρίτο σημαντικότερο, ίσως είναι το δεύτερο σημαντικότερο. Σαν δεύτερο σημαντικότερο είναι δύο πράγματα. Πρώτα, νερό, τουλάχιστον 4 με 5 λίτρα τη μέρα. Δηλαδή, να το ψηκωθείς 1 λίτρο νερό. Πιες όσο περισσότερο μπορείς την πρώτη μέρα. Όσο περισσότερο, και επανέλαβε το όσο περισσότερο και την επόμενη μέρα. Και θα δεις ότι π.χ. αν έχεις προβλήματα πέψης, θα σε βοηθήσει. Τώρα, αν έχεις κάποια πάθηση στο στομάχι σου, προφανώς δεν θα κάνει μαγικά. Αλλά το νερό βοηθάει στην πέψη. Προσωπική εμπειρία. Να πίνεις περισσότερο νερό, μπορείς να φας πολύ περισσότερο και ειδικά αν τρως πίτσες, ξέρεις, πέρα με το οποίο είναι συμπαγή και απαιτεί νερό από τον οργανισμό σου, δηλαδή. Χωνεύεται πιο εύκολα με νερό. Ας το αφήσουμε και είναι προσωπική εμπειρία, έτσι, χωρίς επιστήμη, χωρίς τίποτα. Το συγκεκριμένο. Πάντως το νερό πιστεύω ότι συμφωνούμε όλοι. Πρέπει να πίνουμε πολύ περισσότερο νερό. Και θα κάνεις επίσης πολύ περισσότερα πράγματα με περισσότερο νερό. Τι άλλο παρατήρησα. Γενικώς ήμουν πάντοτε χαμηλά λιπαρά. Δηλαδή φρούτα το πρωί μέχρι το μεσημέρι. Πες. Δεν χρειάζεται ακριβώς να το κάνεις έτσι. Αλλά έτσι βοηθάει. Κατά τη γνώμη μου. Κατά την ταπεινή μου άποψη. Κατά την εμπειρία που είχα. Φρούτα το πρωί. Μαγειρεμένη τροφή το μεσημέρι. Το απόγευμα. 100% vegan, χαμηλά λιπαρά. Αν έχεις πρόβλημα με σπυράκια, εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ, ξέρεις, φυτίνη, η οποία είναι φυτικά έλαια. 100% φυτικά έλαια, ελπίζω να μην λένε ψέματα στην ετικέτα. Φαντάζομαι δεν λένε. Και τα μαύρα σμίγματα που λέμε είναι γιατί έχουν εντύπωση, πλέον είμαι σχεδόν βέβαιος ότι αν χρησιμοποιήσω περισσότερη, δηλαδή πέραν από ένα τσακ, κάτι λιγότερο από αυτό εδώ, αυτά τα μαύρα σμίγματα που έχει στο πρόσωπο παρατηρώ ότι αυξάνονται. Και άρα γιατί να είναι φυτίνη που φεύγει από το σώμα μας. Είδες, ο ανθρώπινος οργανισμός είναι μηχανισμός επιβίωσης, γι' αυτό δεν πεθαίνεις τρώγοντας κρέας. Αλλά τα αποβάλλει αμέσως. Δηλαδή χαμηλά λιπαρά υπάρχει λόγος που ο ανθρώπινος οργανισμός δεν λειτουργεί με λίπος. Δεν πέφτουμε σε χειμέρια ανάρκεια να χρειαζόμαστε το λίπος. Δηλαδή, τι είμαστε, αρκούδες. Σαρκούδα. Αν και κάνεις, ξέρεις, άμα έχεις πολλές τρίχες, κάνεις την παρομοίωση. Αν είσαι αγόρι. Τρίτο σημαντικότερο, ποδηλασία. Ξεκίνησα να κάνω ποδήλατο ως vegan. Και αυτό που παρατηρούσα, ξέρεις, εγώ όταν κάνω ποδήλατο πάντοτε έχω 100 γραμμάρια ζάχαρη, 200 γραμμάρια ζάχαρη, η οποία είναι απευθείας ενέργεια. Αν ξέρεις, τα τζέλ που έχουν οι ποδηλάτες είναι απλά σάκχαρα. Απλοί υδατάνθρακες. Δεν θέλει ζάχαρη, φάει χουρμάδες, πάρε μπανάνες μέσα. Αλλά το πιο εύκολο είναι η ζάχαρη, γιατί θα πρέπει να καταναλώσεις ενέργεια στο να κάνεις την πέψη. Γι' αυτό θες κάτι το οποίο είναι έτοιμη ενέργεια. Και πάνω στο ποδήλατο θα σε βοηθήσει σε οποιοδήποτε άλλο άθλημα κάνεις. 100 γραμμάρια ζάχαρη, νερό. Βάζεις να βάλεις και λεμόνι, βάλει και λεμόνι. Έχει επίσης νερό κοντά σου για να μπορείς να ξεπλύνεις το στόμα σου. Να μην έχει, ξέρεις, την οξύτητα της ζάχαρης. Αλλά θα έχεις ενέργεια, θα έχεις απλούς υδατάνθρακες. Το μόνο δηλαδή. Η μόνη παρενέργεια, να το πούμε, το μόνο αρνητικό μου αρέσει καλύτερα. Με τη ζάχαρη είναι ότι είναι όξινη. Δηλαδή δεν πρέπει να βασίζεσαι ότι ξέρεις κάτι, θα αναπληρώσεις τις αρνητικές με τη ζάχαρη. Πρέπει να το έχεις σαν energy drink, το οποίο θα ξέρεις τι έχει μέσα. Καφεΐνες, ταυρίνες, σκατά βάζουν μέσα. Καφεΐνη, αδρεναλίνη. Οι αβένες αδρεναλίνης του σώματός σου χρησιμοποιούνται όταν καταναλώνεις καφεΐνη. Και το παρατηρώ πολύ συχνά. Όταν βλέπεις τα μάτια των ανθρώπων οι οποίοι μπορεί να δουλεύουν σε καφέ, δεν έχω κάτι με αυτούς. Απλά είναι όταν πίνεις πολλούς καφέδες, ξέρεις, εδώ έχεις πολύ δυνατούς μαύρους κύκλους. Γενικώς εγώ δεν κοιμάμαι καλά. Αυτό πρέπει να το ομολογήσω. Ως vegan πρέπει να κοιμάσαι καλά. Ξέρεις, ίσως να με τραβήξει λίγο η ώρα περισσότερο, ίσως να μείνω λίγο στον υπολογιστή παραπάνω. Πρέπει να το βελτιώσω. Αυτό πρέπει να βελτιώσω εγώ. Πλέον είμαι vegan. Ξέρεις, ένα χρόνο μετά δεν κοιτάζω πίσω κτλ. Το τέταρτο λοιπόν σημαντικότερο πράγμα που έκανα ως vegan και αυτό που θα ήθελα να περάσω και σε εσένα είναι παράτα τον καφέ. Πραγματικά παράτα τον καφέ. Κάντε για ένα μήνα. Και θα δεις ότι το πρωί δεν θα είσαι έτσι. Όταν θα είσαι έτσι, άκουσε να δεις τι θα κάνεις. 10 μπανάνες, 100 γραμμάρια μούρα. Όποια μούρα θέλεις. Θες να βάλεις μήλο, μην βάλεις όξινο φρούτο, δηλαδή μην βάλεις πορτοκάλι, μην βάλεις. Μπορεί να συνδυάσεις λεμόνι με μπανάνα. Δεν το έχω σκεφτεί.
προσπάθησε να βάλεις γλυκά φρούτα μαζί, δηλαδή μπανάνες, μπορεί να βάλεις 2-3 ομίλα, μπορεί να βάλεις αχλάδι, που είναι τώρα της εποχής, και 100 γραμμάρια ζάχαρη. Εγώ βάζω 100 γραμμάρια ζάχαρη και θα το κάνεις αυτό με το που ξυπνήσεις, αφού πιείς 1 λίτρο νερό. Και αν εσύ μετά δεν είσαι καλύτερα, δεν έχεις ενέργεια για να σκεφτείς και ενέργεια να κάνεις τα πράγματα και προφανώς δεν θα νιώθεις για να πας για ύπνο. Θα με θυμηθείς, θα πεις αυτό το παιδί είχε δίκιο. Εγώ προσωπικά το είδα τον Durian Rider, γενικά ό,τι έχω πάρει είναι από αυτόν, είναι από διάφορους άλλους vegan. Αυτός είναι ποδηλάτης, έχει καλύτερες επιδόσεις από εμένα στο ποδήλατο. Είναι πολύ περισσότερα χρόνια. Είναι σε άλλο επίπεδο, ας μην πλατιάσουμε σε αυτό. Αλλά αν το κάνεις αυτό, πραγματικά θα με θυμηθείς. Κόψε τον καφέ, χρησιμοποίησε τον για κάποια αθλητική δραστηριότητα που θες να είσαι ακόμα πιο εκεί, ακόμα πιο παρόν, που θες να εξασθενείς τον εαυτό σου, αλλά τουλάχιστον κάτω για κάτι το οποίο θα έχει αποτέλεσμα. Μην το κάνεις για να πας να κάτσεις σε μια καφετέρια, μην το κάνεις απλά και μόνο για να ξυπνήσεις. Και ξέρεις, η χειρότερη συνήθεια που είναι ο καφές και τσιγάρο. Δράμα. Μπορείς να καπνίζεις ως vegan, μπορείς να κάνεις ό,τι κακό στον εαυτό σου θέλεις. Δεν συμφωνώ με αυτό, αλλά μπορώ να σου το επιτρέψω εφόσον πραγματικά θες να κάνεις κακό στον εαυτό σου, κάτι το οποίο είναι πολύ κακό. Ξαναλέω, κάτι το οποίο είναι πολύ κακό. Αν δεν είναι επιλογή μου, θα προτιμούσα όλος ο κόσμος να κάνει σωστές επιλογές που βελτιώνουν τον πλανήτη, που βελτιώνουν τη σωματική τους υγεία, τη σωματική τους κατάσταση, την ψυχολογική τους κατάσταση, γιατί αν φτιάξει το σώμα, φτιάξει και την ψυχή. Καλά τα λέω. Το πέμπτο πράγμα που συνειδητοποίησα ως vegan. Φίλε μου, αν θέλεις να παραμείνεις vegan, αν θέλεις να μην έχεις τις τριβές με οικογένεια, με φίλους, βέβαια αν είσαι κάτω των 18, την έχεις λίγο δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι μπορείς να τα καταφέρεις αν επιμένεις αρκετά, αν δείξεις αρκετό σθένος και αρκετή επιμονή σε αυτό που θέλεις να κάνεις, θα το κάνεις. Μη τι άλλο είναι η αλήθεια πάντοτε κερδίζει. Δηλαδή το να τρως ζώα από το 2016 πλέον είναι. Τι είσαι ρε φίλε, κανίβαλος? Δεν είσαι κανίβαλος. Τα ζώα νιώθουν όλα κτλ. Ας μην μπούμε σε αυτό. Γιατί με αυτό μπορώ να μιλάω μέρες. Λοιπόν, λέγαμε για τους φίλους, λέγαμε για την κοινωνία. Η κοινωνία πιστεύω ότι κατά 95% τρώνε κρέας. Ζούμε σε έναν κόσμο που είμαστε πλέον η μειονότητα, είμαστε οι λιγότεροι πλέον. Δεν έχει να κάνει με το πόσοι είμαστε. Απλά οι συνθήκες για εσένα θα είναι δυσκολότερες, κατάλαβες. Αλλά σε παρακαλώ, κάνε τη σωστή επιλογή. Γίνε vegan, παρέμεινε vegan, σε χρειάζονται. Σκέψου τα ζώα που πεθάνανε σήμερα, πόσο θα θέλανε κάποιον να φωνάξει δυνατά, ξέρεις κάτι, μην τα φας αυτό. Γιατί προφανώς δεν μπορείς να κάνεις. Το έχω ακούσει και αυτό. Να πάμε να τα κλείσουμε, να πάμε να διαδηλώσουμε απ' έξω. Ναι, σύμφωνοι, τέλεια, πάμε. Αλλά δεν μπορείς να καταστρέψεις π.χ. περιουσίες που λένε ορισμένοι έτσι ακραίοι. Δηλαδή, τι να πας να κυνηγάς, ξέρω εγώ, τα φορτηγά και να κάνεις ζημιά σε αυτό. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Γιατί θα έχουν ένα βάθρο να σου πούνε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι πολιτισμένοι. Σιγά μην γίνω εγώ vegan, είμαι σαν και αυτούς που τα σπάνε. Λέω ένα παράδειγμα, δεν λέω ότι vegan σε καμία περίπτωση είναι έτσι. Απλά θέλω να πω ότι το καλύτερο παράδειγμα είναι να γίνεις vegan εσύ και να είσαι εσύ η επιρροή που θέλεις να δεις. Να είσαι εσύ η αλλαγή που θέλεις να δεις. Τρέχουν και μίξεις. Τι άλλο θα μπορούσαμε να δούμε? Πιστεύω 5. Τι έκανα εγώ προσωπικά? Να πούμε τι έκανα εγώ προσωπικά για το 5. Εγώ προσωπικά, φίλε μου, είπα ότι ξέρεις κάτι. Δεν συμφωνούν οι φίλοι μου επειδή τρώνε ζώα ακόμα και σήμερα. Δεν είναι κακοί άνθρωποι, δεν τους κατηγορώ. Αλλά δεν μπορεί να είμαι με ανθρώπους οι οποίοι δεν σέβονται τις ηθικές αξίες που έχω. Τις ηθικές αξίες που απέκτησα. Γιατί και εγώ προέρχομαι από ένα περιβάλλον το οποίο έτρωγε ζώα. Γεννήθηκα τρώγοντας ζώα. Οι γονείς μας πάντοτε είχαν στο νου τους να μην μας δίνουν το κρουασάν με ό,τι σκατά έχει μέσα. Πάντοτε τα φρούτα. Γιατί να μην κάνεις γεύμα από φρούτα μία φορά τη μέρα? Μπορείς να το κάνεις. Και μετά θα γυρίσεις σπίτι, θα φας τα μακαρονάκια, θα φας το ριζάκι, θα φτιάξεις σαλτσούλα με τα μανιτάρια. Πεινάω. Είδες για να ρουφάς και να καταπίνεις μαζί, δεν γίνεται. Πνίγεσαι. Δεν είναι καλή ιδέα. Γαλιέται, ξέρεις εδώ. Η αμυγδαλή. Θα μπορούσα να μιλάω με τις ώρες. Που λες, άφησα φίλους, δεν είχα κοπέλα την περίοδο εκείνη. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Αν είχα, ίσως να ήταν ακόμη πιο εύκολη η αλλαγή και για αυτή. Αλλά είπα ως εδώ. Αν κάνεις παρέα μαζί μου, αν θέλεις να σου αφιερώσω το χρόνο μου, γιατί
κάθε άνθρωπος το σημαντικότερο πράγμα που έχει στη ζωή του είναι ο χρόνος του. Γεννιόμαστε με ημερομηνία λήξης όταν πεθάνουμε. Όταν πεθάνουμε είναι η ημερομηνία λήξης μας. Αλλά το μόνο σίγουρο τι είναι, όταν πεθάνουμε. Οπότε αφιέρωσε το χρόνο σου εκεί που αξίζει. Οπότε εγώ θέλω να αφιερώσω τον χρόνο μου σε ομοειδεάτες, σε ανθρώπους οι οποίοι αγαπάνε τα ζώα. Σε ανθρώπους οι οποίοι δεν τρώνε ζώα. Στην ακόμα μεγαλύτερη περίπτωση κάνουν και κάποιο άθλημα. Κάνουν και κάποιο άθλημα που μου αρέσει. Καλύτερη μου. Καλύτερη μου. Αν θα γύριζα πίσω να αλλάξω κάτι, πιστεύω ότι οι τριβές που είχα, ξέρεις, με ανθρώπους οι οποίοι πίστευαν κάτι διαφορετικό από αυτό που πιστεύω εγώ και στην τελική δεν είναι ότι δεν ξέρανε. Είναι απλά ότι δεν θέλαν να το κάνουν. Ήταν εθισμένοι στη γεύση. Αυτή είναι η έκτη αίσθηση που λέμε που έχω για αυτούς τους ανθρώπους. Ξαναλέω, δεν είναι κακοί άνθρωποι, δεν έχω κάτι προσωπικό μαζί τους. Αλλά δεν μπορώ να αφιερώσω τον χρόνο μου σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τις ίδιες αξίες με εμένα. Δεν είναι κακοί άνθρωποι, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Δεν θέλω να το κάνω. Έκτη συμβουλή ως vegan. Μετά από ένα χρόνο, αν θα ξαναγύρισε από. Όχι, αυτό το είπαμε. Έκτη συμβουλή ως vegan. Γίνε vegan. Γίνε vegan. Δεν έχεις να χάσεις τίποτα. Τίποτα. Είναι το καλύτερο πράγμα που μπορείς να κάνεις αυτή τη στιγμή. Ας τις απορίες από κάτω. Μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε πάλι. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους νέους, όλα τα νέα μέλη του καναλιού. Αν και, ξέρεις, δεν θέλω να κάνω το κοινό μου, ας το πούμε, fanboys και fangirls. Είμαστε όλοι, σε αυτό το πλανήτη, είμαστε όλοι. Ο αναπτήρες τον γκάζει. Δεν ξέρω γιατί τον πήρα μαζί. Είναι, ξέρεις, μια φορά μας σκέφτεσαι πράγματα, κάνεις ασυνείδητα και άλλα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει. Δεν θέλω να κάνω τους θεατές του καναλιού, fanboys και fangirls. Θέλω ο καθένας να καταλάβει ότι η πίτα του βεγγανισμού και η πίτα του YouTube είναι απεριόριστη. Σε παρακαλώ, κάνε από αυτό που σκέφτηκες ότι μπορείς να κάνεις. Αν έχουμε μιλήσει μαζί, είτε στο Facebook, είτε σε comment, είτε γενικότερα, δεν ξέρω πού μπορεί να έχουμε μιλήσει, κάνε αυτό που θέλεις να κάνεις, το οποίο είναι σε αρμονία. Δεν ξέρω γιατί να έκανα αυτή την κίνηση. Είναι σε αρμονία με αυτό που χρειάζεται ο πλανήτης σε αυτή τη στιγμή. Απλά κάντο και η αλλαγή θα έρθει. Αρκεί να το θέλεις αρκετά, αρκεί απλά να το κάνεις. Σκέψου τα ζώα που πεθαίνουν σήμερα χωρίς λόγο, απλά και μόνο για τη γεύση. Τι θα γινόταν αν τα βαμπύρ καταλάμβαναν τον πλανήτη? Θα έλεγαν οι άνθρωποι: σας παρακαλώ, φάτε μας. Πρόσεξε, δεν θα σε κάνανε βαμπύρ όπως την άζηση, θα σε κάνανε γεύμα. Θα τους ήθελες να σε φάνε? Θα λέγες: ναι, έχω ένα βαμπύρ εδώ. Ναι, ας με φάει. Δεν θα το έκανες. Αν έρχονταν εξωγήινοι και λέγανε ότι πρέπει να πειραματιστούμε σε εσάς, γιατί χρησιμοποιούμε καλλιτικά για το πρόσωπό μας και μοιάζει το DNA μας, θα θέλεις να χρησιμοποιούν, να λιώνουν τα μάτια σου από τεστ καλλιτικών, ας πούμε? Δεν θα το θέλεις. Θα θέλεις εξωγήινοι να σε κάνουν γεύμα? Ένα στα 5 δισεκατομμύρια πληθυσμού μπορεί να ήθελαν να τον κάνουν γεύμα. Οι υπόλοιποι δεν νομίζω να θέλανε. 18 λεπτά βίντεο, Χριστέ μου, θα με μισήσετε γι' αυτό. Ευχαριστώ για τον χρόνο που μου αφιερώνετε. Άσε τα σχόλια από κάτω, σε ένα like, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει ήδη. Μέχρι το επόμενο.